πάμε. Εδώ βρισκόμαστε στο δεύτερο Λύκειο Βούλας, όπου μόλις ενήθηκε η αστυνομία. Σκυλάκια δεν βλέπουμε ακόμα βέβαια, αν δεν θέλαμε. Τι ουρε, αγάπη. Μαριάννα, τι journalist είσαι ακριβώς και δεν είσαι μπροστά στην κάμερα. Είσαι journalist, μπροστά πήγαινε. Έχουν έρθει πάση. Ποιος είναι ο journalist? Μόλις ήρθαν οι ήρωες μας, δύο αστυνομικοί, μου φάνηκε περίπτωση. Ένας από αυτούς ήταν κάπως τρογότανε να πούμε για τον αστυνομικό. Τρογότανε, ναι. Φέρατε το ένα στο σόβρακο. Μείνετε μαζί μας για το νεότερο. Βρισκόμαστε ζωντανά εδώ, στο δεύτερο Λύκειο Βούλας. Τι ακούσατε πρώτα από τη Μαριάννα. Ναι, εμένα. Περίμενε. Οι καθηγητές μας. Εδώ είναι τα δικαιώματα. Πείτε γεια στον κύριο Λαζόπουλο. Έχω δήλωση. Όλα είναι υπό έλεγχο, δηλώνουν οι καθηγητές. Τι να κάνει ο κόσμος. Και ο γιος μου. Συγγνώμη. Έχουμε τραυματίες, έλα. Πού είναι? Όλο το σχολείο είναι έξω. Πού είναι ο τραυματίας? Δεν ξέρω. Παιδιά, έχω τη δηλώσω. Ξαφανίστηκε. Χάσαμε τον τραυματία. Όλο το σχολείο έξω. Τον εγκληματία να πάρω. Να, ο εγκληματίας. Σε αποκλειστικότητα. Ο εγκληματίας. Πού? Τράβα τον αστυνομικό, παιδί μου, τράβα τον αστυνομικό. Βρισκόμαστε εδώ. Ζωντανά. Πάντα, πάντα. Τι κάνετε? Γεια, τράβα. Πάνε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Άρα για κάτι σηκάσουν το πλήθος. Άρα για υπάρχει θέμα στο δεύτερο Λύκειο Βούλας. Μείνετε μαζί μας. Για ό,τι μια ώρα. Οι αστυνομικοί αποχωρούν, κύριε Σιγήρη. Κάτε λίγο άκρη. Πάνε για ενισχύσεις, κυρίες και κύριοι, έλα εδώ μόνο. Οι αστυνομικοί αποχωρούν, κύριε Σιγήρη, πάμε. Journalist. Φεύγουν για ενισχύσεις. Δεν ξέρουμε τίποτα νεότερα. Κορούλια! Σκάστε ρε! Έχουν τέτοιο από το κοντρόλ, λοιπόν. Δεν λένε, δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας, οι αστυνομικοί φεύγουνε. Είμαστε καλά. Για την πρόσφατη ταραχή πολύ. Φεύγει η αστυνομία, κύριε Σιγήρη. Από το Στάρι είμαστε, ποια είναι η γνώμη σας για τη Στέλλα Πεζοντάκο? Για τη Σαρή, ποια είναι η γνώμη σας? Για την Στάρι, είμαστε το Στάρι. Δηλώσεις, κυρίες και κύριοι. Ας το πάει στον κύριο Λαζόπουλο, λέει.